Πού σε ρε Λεωνίδα, έλα, για χαρά μάγκες. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Σας είχα προειδεάσει εγώ εντωμεταξύ για την σημερινή εκπομπή. Δεν ξέρω πόσοι θα μπείτε στο YouTube, αλλά ελπίζω εντωμεταξύ να περάσουμε όλοι καλά. Λοιπόν, ο Γιώργος ο Λουριδάς από εδώ είναι ο top σκηνοθέτης της Καλαμάτας που έχω γνωρίσει. Λοιπόν, καλησπέριζουμε τα άτομα της κοινότητας, όπως το Σταμάτη, το Σπύρο και όσα άτομα της κοινότητας έχουν μπει και όσοι θα μπουν ύστερα. Λοιπόν, σήμερα θα γνωρίσουμε λίγο περισσότερο το σκηνοθέτη, τον Γιώργο τον Λουριδά. Πού έχω βάλει το άλλο το τηλέφωνο των γραμμών. Μην το χάσω και αυτό γιατί... Είμαστε στην εκπομπή Άντε για Everyday. Θα τα πούμε και μετά. Όσοι φίλοι έχουν YouTube, Instagram, TikTok, να μπουν και να γραφτούν στο κανάλι Άντε για Everyday και στο κανάλι του Νίκου του Θεωνά, που είναι και μουσικός και γράφει πολύ ωραία τραγούδια. Ευχαριστώ πολύ για το shout out. Εξάλλου τώρα έχουμε κάνει και την εκπομπή και δισκογραφική κιόλας. Ναι, βέβαια. Ναι. Το ακυκλοφόρησε, το άκουσες? Εννοείται, ακούω τον Νίκο από το πρώτο τραγούδι, ήταν Το πάρε την καρδιά μου. Το 2021, μέσα στον κορονοϊό το έβγαλες. Ναι. Τα είχα γράψει από το καλοκαίρι και τα έβγαλα το χειμώνα. Τραγούδια έτσι με συναίσθημα και στίχους πιστεύω που θα αγγίξουν. Σίγουρο αυτό. Λοιπόν, θα πάμε τώρα λίγο στο θέμα τα κλειδωμένα σε αγαπώ, γιατί έχει γίνει ένας μικρός δώρος στην κοινότητά μου και θα θέλαμε να μάθουμε λίγο τι σας ενέπνευσε εσένα και τη Μαρία την Ιωσήφιδη να φτιάξετε αυτή τη σειρά στην οποία είχα τη τιμή να συμμετάσχω. Ήταν μια σειρά που γυρίσαμε με τον Νίκο και άλλα παιδιά στην Καλαμάτα το 2022. Νομίζω ή το 21, γιατί πέρασαν 3 χρόνια επίσης. Σωστά, το 21 ήταν και αυτό. Το Πάσχα εκεί κοντά ήταν νομίζω. Μάλλον. Που είχαμε τότε τον εγκλισμό αυτόν που μας είχαν κλείσει. Και δύσκολα χρόνια. Πολλά παιδιά, ήρθε και ο Γιάννης ο Ιχαλιώτης από την Αθήνα, ο φίλος ο ηθοποιός. Ο οποίος τον πετύχαμε οικογενειακές ιστορίες. Και ζούσε τότε στο ξενοδοχείο και αυτός για μήνες και κάθε μέρα για πόσους 3 μήνες, δεν ξέρω πόσους μήνες κράτησε αυτό, γύριζαμε επεισόδια. Και έτσι φτιάχτηκαν τα επεισόδια αυτής της σειράς, που είναι και αυτή στο YouTube, και είναι η ζωή ουσιαστικά ενός τραγουδιστή της παλιάς εποχής. Από την αρχή ξεκινάει και τον παίζει ο Νίκος από μικρή ηλικία και τον βλέπουμε μετά που μεγαλώνει και τον παίζει ο Γιάννης ο Ιχαλιώτης. Είναι μια σειρά που πήρε κάποια καλά σχόλια. Παίξαν εδώ όλα τα παιδιά από την Καλαμάτα, ανερχόμενοι και νέοι ηθοποιοί, και έχουμε ακόμα κάποια επεισόδια που μπορούν να κυκλοφορήσουν, αλλά είναι στα συρτάρια. Και μου φαίνεται θα κάνει δυναμική επιστροφή σύντομα. Αν υπάρξει καινούριο κοινό, θα δούμε. Αυτό, να υπάρξει και χρόνος. Αυτό είναι το σημαντικό. Λοιπόν, κάτσε να δούμε και να έχουμε και την αλληλογραφία μας εδώ. Λοιπόν, να θυμίζω ότι μπορείτε να στέλνετε το email σας στο andeyaeverydayofficial@gmail.com. Μεγάλο email είναι αυτό, αλλά τέλος πάντων. Αλλά για την εκπομπή έτσι το θεώρησα σωστό. Και να πούμε ότι είναι το spelling andeya, όπως το ακούει ο κόσμος, έτσι. andeyaeveryday@gmail.com σε λατινικά. Official. Και το official μην ξεχνάς. Λοιπόν, γυρίσες και ένα πολύ ωραίο τραγούδι, το οποίο ακούσαμε από τον Παύλο Βερμπερίδη, που λέγεται «Μια περιπέτεια». Είναι από τα αγαπημένα μου τραγούδια, μόλις το ακούω, θυμίζει λίγο του Ρατζίδης φάση. Ναι, ο Παύλος είναι ένας πολύ καλός καλλιτέχνης και αυτός στο Αγρίνιο. Πρόσφατα γυρίσαμε και ένα άλλο βίντεο κλιπ που είναι σε μουσική και στίχους του Παύλου, αλλά το τραγουδάει ο Φόρης, είναι το Λόγια Τυπικά, και αυτό υπάρχει στο YouTube. Με τον Παύλο έχουμε μία μακρά συνεργασία, έχουμε κάνει πολλά βίντεο κλιπ, μπορεί να ψάξει η κοινότητα του Άντε για Παύλος Μπερμπερίδης
και να τα βρει. Ε, Έχουμε κάνει συνεργασίες με όμορφους καλλιτέχνες, με καλά παιδιά πάνω απ' όλα και γιατί όχι να κάνουμε και ένα βίντεο κλιπ μαζί, Νίκο, ένα Βέβαια. τραγούδι σου. Βέβαια. Τώρα από audio releases πέρασα σε lyric videos. Κάτι είναι γι' αυτό, ωραίο, ωραίο. Περίμενε. Αυτό εδώ δεν το θέλουμε. Δεν θέλουμε επισκέπτες τώρα εδώ γιατί είναι κανονικότατη εκπομπή. Λοιπόν, γενικά... Όχι, ας βάλουμε και κάποιον, αν θέλει κάποιος μια γραμμή να βγει. Εδώ τις έχω τις γραμμές, εδώ. Λοιπόν, θα ήθελα να μας πεις πώς ξεκίνησες αυτό με την ηθοποιία, τη σκηνοθεσία. Δηλαδή να μάθουμε λίγο την ιστορία, τι σε ενέρνευσε να ακολουθήσεις αυτό το δρόμο. Θα ήταν πολύ σημαντικό. Όπως και εσύ εδώ, Νίκο, ξεκίνησες κάτι πολύ ωραίο και μπράβο σου και μόνο σου το έστησες, γιατί τα νέα παιδιά σήμερα έτσι ξεκινάνε από μια ιδέα και καταλήγεις να φτιάχνεις κάτι πολύ όμορφο. Έτσι και εμείς ξεκινήσαμε, εγώ δηλαδή, από μικρή ηλικία μου άρεσαν οι ταινίες και κάποια στιγμή σκέφτηκα ότι αυτό είναι ουσιαστικά το πράγμα που θέλω να κάνω. Είναι το επάγγελμά μου, να το πούμε έτσι. Οπότε μετά είπα γιατί να μην το ακολουθήσω, παρόλο που ο κόσμος, όπως ξέρεις και εσύ πολύ καλά, πολλές φορές θα προβάλλει μια αντίσταση, θα σου πει τι κάνεις τώρα, αυτά που κάνεις είναι βλακίες και ξέρω εγώ τι. Οπότε το έκανα, παρόλο που δεν μπορώ να πω ότι ήταν και τρελά ενθουσιασμένο το περιβάλλον γύρω μου, οι φίλοι μου κλπ. Αλλά στην πορεία με στηρίξανε. Βέβαια. Εντάξει, θα σου πω κάτι. Εμένα με είχαν κατακρίνει για την ονομασία της εκπομπής. Μπορώ να σου πω. Ναι. Με είχαν κατακρίνει, τα θυμάσαι. Λοιπόν, εγώ όμως τους λέω πόσες φορές ότι αυτό που βλέπετε δεν είναι αντιγραφή. Δεν είναι αντιγραφή και θα συνεχίσω να το λέω γιατί κάνω αυτό που αγαπάω και δεν με νοιάζει τίποτα. Όταν λέω δεν με νοιάζει τίποτα εννοώ δεν με νοιάζει αν είσαι hater. Αν είσαι hater δεν με νοιάζει καθόλου για σένα. Καλά, εγώ που σε παρακολουθώ καιρό μπορώ να πω ότι είναι εντελώς αυθεντική εκπομπή, έτσι. Δεν υπάρχει αντίστοιχη άλλη και πολλοί είχαν γράψει ότι είσαι και από τους πρώτους που στο TikTok ξεκίνησε σε αυτού του είδους εκπομπές. Ναι. Άλλο το live, εντάξει, γιατί υπάρχει και το live, όπως και εμείς. Λοιπόν, ο Mike B ρωτάει, ο κύριος δεξιά ποιος είναι? Ο κύριος δεξιά είναι ο Γιώργος Ολουριδάς, ο σκηνοθέτης, ο τοπικός σκηνοθέτης της Καλαμάτας, ο οποίος με έβαλε στη σειρά Τα κλειδωμένα σ' αγαπώ και είμαι ευχαριστημένος πάρα πολύ με αυτή τη συνεργασία και γι' αυτό τον καλωσόρισα στην εκπομπή. Καλησπέρα και στα παιδιά που βλέπω από Αγρίνιο, στην Ειρήνη. Ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη. Χαιρετισμούς και στο υπέροχο Αγρίνιο. Όποιος θέλει να ρωτήσει το Γιώργο οτιδήποτε, έχουμε 16 άτομα στο TikTok. Φοβερή απήχηση μέχρι τώρα. Έχει μεγάλη κοινότητα το Αντεγιά και στο κανάλι σας στο Instagram βλέπω και στο TikTok, ναι. Υπάρχει, πώς το λένε, στο TikTok Live Studio όταν έκανα, έπιανα μέχρι και τριψήφιο αριθμό. Όχι, είναι απίστευτο γιατί εσύ, Νίκο, τα κατάφερες εντελώς μόνος σου, χωρίς καθόλου στήριξη και είσαι πραγματικά, πιστεύω, για τα νέα παιδιά και μπράβο σου μια έμπνευση με όλο αυτό που έχεις κάνει. Γιατί είναι ωραία αυτά που παρουσιάζεις, χωρίς βομολογίες, χωρίς αρνητικά σχόλια που δυστυχώς βλέπουμε ότι στην κοινότητα των social media ανεβάζουν πολύ και εντάξει, είναι κρίμα για τα νέα παιδιά αυτό. Σίγουρα, δηλαδή τώρα να έρχεται εδώ πέρα κάποιος και να αρχίσει τα μαναφούκια, ας πούμε, δεν ξέρεις τι υπάρχει στο σημερινό TikTok. Έχουμε πάει και 300 άτομα, λέει ο Σταμάτης. Πράγματι. Ναι, και εννοείται ότι για να μας μαθαίνουμε και σένα λίγο, στο TikTok, όταν κάνεις δικό σου live και έχεις την απήχησή σου και τον κόσμο σου, μπορούν να σε στηρίζουν με δωράκια, ας πούμε, τα ξέρεις δηλαδή πάνω κάτω τι παίζει. Όχι, υπάρχει καλός κόσμος που στηρίζει και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θέλω να πω ότι είναι μια ελάχιστη πηγή εισοδήματος αυτό. Θα σου κάνω, μιας και ήρθα σήμερα στην εκπομπή εδώ, και μια
ξεχωριστή αποκάλυψη. Α. Θα σας τα πω σε λίγο. Άμα χωρίς αποκλειστικότητες εκπομπή δεν γίνεται. Α, κάνουμε και μια. Γεια σου ρε Νικόλα, καλησπέρα. Έχουμε επίσκεψη σήμερα, όπως βλέπεις. Λοιπόν, πάμε στην αποκλειστικότητα. Πάμε Εντάξει στην είμαστε. αποκλειστικότητα, ναι. Εντάξει είμαστε. Ό,τι σου λέω. Λοιπόν, πάμε. Πώς θα βλέπεις εσύ τα πράγματα στην τέχνη? Βλέπεις προβληματίζονται τα νέα παιδιά, προσπαθούν να γυρίσουν ταινίες, να γράψουν στίχους? Λοιπόν, αυτό που βλέπω και με στενοχωρεί πάρα πολύ είναι ότι τα νεαρά παιδιά ειδικά, τα νεαρά παιδιά, όπως λέω και σε προηγούμενα live, ασχολούνται με ένα είδος που δεν λέγεται μουσική κανονικά, και αναφέρομαι στην trap, στο οποίο έχει αναφερθεί και ο Βελόπουλος, να λέμε. Εγώ δεν επικροτώ καν αυτή τη μουσική όταν μιλάει για ουσίες, παράνομα πράγματα, gangsters. Και αν ακούσω δηλαδή rap, ναι, hip hop και τέτοια, θέλω να έχει αγάπη μέσα, να έχει αγάπη για έναν άνθρωπο. Δηλαδή να είναι με ειδικό σκοπό, ας πούμε. Τα τραγούδια ειδικού σκοπού που δεν μιλάνε... Καλησπέρα και στο Θανάση, το Σπάρτη. Λοιπόν, ναι. Αυτό που είχα εντοπίσει κι εγώ είναι ότι λείπει από την τέχνη ένα καινούργιο κίνημα, μια καινούργια δράση, πιστεύω. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε ένα email. Λοιπόν, στο φίλος μας ο Σταμάτης γράφει: Καλησπέρα Νίκο, η εκπομπή πάει τέλεια. Κάθε φορά αναβαθμίζεται. Πολλά χαιρετίσματα στον καλεμένο σου, να έχετε μια όμορφη εκπομπή. Συνέχισε έτσι, όλο και καλύτερα. Ιστερόγραφο, Τσίκα Μπονίτα, αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Είχαμε μια Τσίκα Μπονίτα εδώ πέρα που μας έγραφε. Δεν ξέρω αν θα εμφανιστεί σήμερα. Να είσαι καλά, Σταμάτη. Λοιπόν, Σταμάτη μου, θα σε χρειαστούμε λίγο να μας σπαμάρεις λίγο το τηλέφωνο για τις γραμμές. Να ξεκινήσουμε επιτέλους. Λοιπόν, πάμε σε γραμμές τώρα. Και είναι μια ζωντανή εκπομπή, παιδιά, όπως βλέπετε. Έτσι, όλα είναι απροετοίμαστα. Να πω λοιπόν, Νίκο, ότι λείπει από την κοινότητα της τέχνης ένα νέο κίνημα και έχουμε ξεκινήσει, έχουμε δημιουργήσει ήδη δηλαδή μια πανευρωπαϊκή, για αρχή θα έλεγα, και ίσως και παγκόσμια ομάδα, ναι, η οποία πολύ σύντομα θα ανακοινώσει την ίδρυση ενός νέου κινήματος και θα κάνουμε κάποιες ταινίες ουσιαστικά που θα τις δείτε σύντομα από όλο τον κόσμο, ναι, και θα αφορούν τη συμπόνια και την ανθρωπιά που νομίζουμε έτσι λίγο ότι λείπει από την εποχή μας. Λοιπόν, γράψε 698140, ναι, γράψε 6981403205. Δεν με έχει σωσμένο τόσους μήνες που μου έπαιρνες από το σταθερό και ήσουν ο Μενέλαος της εκπομπής. Ωραία, ωραία. Θέλω να πάω. Λοιπόν, περιμένουμε εμείς τον πρώτο φίλο για σήμερα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν λοιπόν η αποκάλυψη, η αποκλειστικότητα. Ναι, δεν το έχουμε ξαναδηλώσει αυτό και σύντομα θα βγει και μια συζήτηση που γυρίσαμε με το φίλο το γλύπτη τον Δημήτρη το Στούμπο, Ναι. που συζητάμε για αυτό το θέμα και για την τέχνη γενικά, ποιος είναι ο ρόλος της τέχνης στη σημερινή κοινωνία, και θέλουμε έτσι να προσπαθούμε δηλαδή να εμπνεύσουμε τον κόσμο να προσπαθήσει σε όποια τέχνη κάνει. Βέβαια, αυτό είναι το νόημα της ζωής. Να βοηθάσει κάποιον να ξεδιπλώσει ένα δικό του ταλέντο. Και θυμάμαι τώρα που αναφέραμε και τη σειρά, καλησπέρα Αρχοντούλα, ο Γιάννης ο Ιχαλιώτης, τότε που γυρνάγαμε τα κλειδωμένα σ' αγαπώ, επειδή δεν είχε τότε το παιδί δουλειά, εντάξει ήταν όλα κλειστά, που μου είπε, μου λέει φίλε, αν δεν υπήρχαν αυτά τα γυρίσματα τότε, 3 μήνες που κάναμε και χαλαρώναμε και ξεχνάγαμε τα προβλήματά μας,
θα είχα τρελαθεί, μου λέει. Θα έχει σαλτάρει. Ναι, βοήθησε πολύ κόσμο αυτό. Λοιπόν, πάμε στον πρώτο φίλο για σήμερα. Πάμε στον πρώτο για σήμερα, πάμε. Δεν μίλησε. Ωραίο ξεκίνημα κάναμε. Παίρνει ένας και το κλείνει. Δηλαδή, αμένα αυτό μου τη πάει λιγάκι. Δηλαδή, εντάξει μωρέ, μην τρέπεστε τώρα. μην τρέπεστε, εδώ δεν βαράμε. Λοιπόν, πρόθυσε το και στο Instagram το τηλέφωνο. Να πούμε επίσης για τον Νίκο ότι είναι ένας εξαιρετικός παίκτης του ping pong και σύντομα μου είπε πριν λίγο ότι θα κατέβει και στο Παμπελοποννησιακό πρωτάθλημα, έτσι. Ναι, είναι το γνωστό πρωτάθλημα Πελοποννήσου της Ποφέπα. Η Ποφέπα σημαίνει Πανελλήνιος Ομίλος Φιλών Επιτραπέζης Αντισφαίρησης. Λοιπόν, και είναι μια δυνατή στιγμή. Εντάξει, τώρα που κοιτάζω το Instagram είναι πιο καλύτερη η ανάλυση στο TikTok. Επειδή έχω παρατηρήσει, ρε παιδί μου, ότι η ανάλυση... Είμαστε ταυτόχρονα συνδεδεμένοι σε YouTube, TikTok και Instagram και θα είμαστε μαζί σας περίπου ακόμα για... θα είμαστε για κάμια ώρα και μπορεί και 2 άμα χρειαστεί. Λοιπόν... τι σημαίνει για σένα, Νίκο, το να κάνεις αυτή την εκπομπή? Λοιπόν, κοίτα, αρχικά ξεκίνησε με 2 βίντεο τα οποία είχα ανεβάσει και λέω γίνομαι Τάχης Τσουκαλάς. Αυτά έτσι λεγόντουσαν τα βίντεο. Και ουσιαστικά έφτιαχνα μόνος μου περιστατικά με μια background φωνή από πίσω και έλεγα μόνος μου τα αντεγιά. Λοιπόν, καλησπέρισμα και τη Μαρία. Λοιπόν, και είπα σιγά σιγά να το περάσω και στα live αυτό. Για να είμαστε τέλος πάντων... γιατί στο live υπάρχει περισσότερη φάση, δηλαδή παίρνει κάποιος... Είναι και το ζωντανό που έχει πλάκα. Ναι. Άσε μας ρε Ντόντο, κάνε εκεί το live σου και άσε την εκπομπή. Και είδα ότι είχες κάνει και κάτι, πώς τα λένε αυτά, έχει έναν όρο νομίζω που το λένε, που τραγουδάς μαζί με τον άλλον. Ναι, το τραγούδα αυτό μαζί πώς μου. λέγεται, καραοκέ? Όχι. Τραγούδα μαζί μου λέγεται. Δεν είναι... Τον Νίκο Φιλέντα δεν λες? Ναι. Αυτό το ντουέτο είναι. Ντουέτο λέγεται. Ποιος είναι ο καλεσμένος? Ο καλεσμένος είναι ο Γιώργος Ολοριδάς, ο τοπικός μας σκηνοθέτης, που τώρα μπήκες φαίνεται εσύ. Τι στόχος έχεις για το μέλλον? 4 άτομα πιάσαμε τώρα στο YouTube. Τι στόχους έχεις για το μέλλον? Ποιο ρωτάς καταρχήν? Απαντήσουμε και οι δύο, εσύ τι στόχους έχεις? Εγώ έχω στόχο να αναπτύξω λίγο την εκπομπή, να την κάνω όσο γίνεται καλύτερη. Και να πω, πολλές επιτυχίες εύχομαι στα παιδιά που δίνουν τώρα για την Καλών Τεχνών και για άλλες σχολές. Περιμένουν τα αποτελέσματα, μακάρι να έχουν πολύ καλά αποτελέσματα, εύχομαι σε όλους. Και σίγουρα όταν ξεκινάει ένα νέο παιδί, όπως είπαμε πριν, έχει πολλά σχέδια, να μην απογοητεύεται, ό,τι και να είναι αυτό που ξεκινάει. Αυτό, η απογοήτευση είναι ό,τι χειρότερο, δηλαδή. Να χαιρετήσω και εδώ, να μην νομίζουν ότι τους αγνοώ, εδώ στο Instagram. Καλή συνέχεια, δυνατά, σβήνει το κινητό και είμαι έξω. Δεν πειράζει, θα μας βρεις από κανέναν υπολογιστή. Πιστεύω. Λοιπόν, πάμε γραμμές παιδιά, δεν βλέπω ζωντάνια. Τώρα για τα σχέδια που είπαν φίλους εκεί. Λοιπόν, θέλω να πάμε στον επόμενο. Πάμε, ο πρώτος για σήμερα. Καλησπέρα. Ο Χαρίδημος, Δεν με θυμάστε, Βέβαια σε θυμάμαι. Καλά είμαι, 2 είμαστε σήμερα. γιατί μιλάτε με έναν τόνο περίεργο? Ρε φίλε, ας τα παράπονα και μίλα εδώ, έχουμε και επισκέπτη. Μπορεί να τον επισκεφτεί σειρά από τους μανάδες και ρυθμούς μου. Ναι. Να μου, ποιος είναι ο κύριος? Είναι ο Γιώργος Ολοριδάς, ο τοπικός μας σκηνοθέτης. Καλησπέρα, ευχαριστούμε για τη στήριξη. Εγώ ευχαριστούμε κατά τη συντροφιά αυτά τα βράδια που δεν έχω κανένα να με κρατήσει. Είστε ο καλύτερος τηλεφωνικός.
να δώσει μια νέα ροή στο κανάλι. Πολύ ωραίο αυτό που πες πάντως, δίνει πραγματικά κίνητρο έτσι στα παιδιά να προσπαθούν. Μπράβο. Μάλιστα, φίλε μου, εσύ παρακολουθείς ποδόσφαιρο. Εσένα ρωτάει. Να αποκαλύψω κάτι, ήμουνα παίχτης παλιά σε ερασιτεχνικές ομάδες, σε διάφορες. Έχω παίξει και εδώ στην Καλαμάτα στον Αστέρα Βαλήρας παλιότερα. Αλλά έχουμε και φίλους στη Βαλήρα, αλλά σταμάτησα νωρίς, εντάξει, γιατί... Πολύ ώρα να μιλήσουμε άλλη μέρα, τώρα δεν μπορώ. Εννοείται, να είσαι καλά. Γεια. Έχουμε καλή συνέχεια, καλή. Γεια. Ναι, καλό βράδυ, φίλε. Ναι, δεν είμαι φανατικός με ποδοσφαιρικά Λοιπόν, και τέτοια, έχουμε αλλά και μ' αυτό αρέσει το ευτράπελο ότι εδώ που λέει ο φίλος ότι όταν είναι κοντά το τηλέφωνο μικροφωνίζει. Α, είναι κοντά Δεν τώρα ξέρω. με το μικρόφωνο. Δεν ξέρω, εγώ προσπαθώ να το έχω μακριά, αλλά δεν θα το φτάνω μετά. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, ναι. Και Δεν ξέρω αν το είχαμε... Όπα, το live σας είναι περιορισμένο για κάποια άτομα. Περιέχει θέματα που μπορεί να προκαλέσουν δυσφορία σε κάποιους. Και περιορίστηκε τι αλκοόλ. Τι λέει ρε παιδί μου, το... Πω, θα μας χαλάσει η εκπομπή τώρα. Μας χαλάει η εκπομπή. Επειδή είναι θολή η κάμερα. Όχι μόνο, δεν πες. Αυτό να το βάλουμε δίπλα στο κρεβάτι, λες, να το αφήσουμε. Κάτσε Όσο να είναι βάλουμε. καλύτερα δίπλα, λες. Θα χτυπάει το φως και θα σβήνει μετά όταν σηκώνω την κλίση. Λοιπόν, εκπομπή σήμερα με τον Γιώργο τον Λουριθά. Από Καλαμάτα είμαι εγώ, δόξα τω Θεώ. Μπαίνουν πολλοί φίλοι, τους ευχαριστούμε που στηρίζουν και αυτό το live. Μπαίνουν και πολλοί δικοί σου από ό,τι βλέπω, αρκετοί βασικά. Και το σημαντικό είναι φυσικά να στηρίζουν το κανάλι με μια εγγραφή στο YouTube είτε στο TikTok. Είναι η τροφή των παρουσιαστών. Όσο για αυτό δεν έχω αμφιβολία. Λοιπόν, μιας και το θυμήθηκα, κάτσε μισό λεπτό μήπως θέλει κατέβασμα. Αυτό κατέβασμα θέλει. Λοιπόν, θα ήθελα να κάνουμε και μια παρένθεση. Έχουμε και την φωνή του... Τη φωνή του Θεού, μια ακόμα φωνή του Θεού. Γιατί Θεός είναι αυτός, δεν ηρεμεί. Λοιπόν, πολύ ωραία πόλη. Δεν είχα την τύχη να έρθω, αν και έχω καταγωγή από Μεσσηνία. Πρέπει να έρθει. Πρέπει να έρθει κάποια στιγμή, δεν γίνεται. Άμα σ' αρέσει κιόλας και η Καλαμάτα, ναι, το συζητάμε μια χαρά. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Καλησπέρα. Εκπομπή κάνετε. Ναι, πες μας το όνομά σου. Το όνομά μου, Ναι, Αρχιμίδης. μάλιστα. Έχετε επίθετο. Μπορεί Όχι. να μην βαφτίστηκε ακόμα, να το βαφτίστηκε. Αρχιμίδης, αλλά με φωνάζουν ήδη. Ναι, όπως τα είδη. Λοιπόν, καλό βράδυ, φίλε. Καλό βράδυ. Ωραίος, Δηλαδή, Αρχιμίδης τώρα, τι βρήκε να μου πει τώρα. Δηλαδή, Αρχιμίδης. Ωραία, Ο ωραία. Αρχιμίδης δεν ανακάλυψε μέσα στην πανιέρα... Κάτι ανακάλυψε ο Αρχιμίδης. Ναι, δεν θυμάμαι κάτι τι όμως. ανακάλυψε, ναι. Μέσα σε μια μπανιέρα. Το έβρικα. Το έβρικα. Ναι, το έβρικα Μπράβο, το ναι, Μασαλίας ναι, που ναι, λέμε. ναι. Δεν πειράζει, θα μας πούνε οι φίλοι τι ανακάλυψε, εγώ δεν θυμάμαι πάντως κάτι ανακάλυψε. Ας μας πούνε. Δεν έχουμε... Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Τη στάθμη. Βλέπετε την λέει ο εκπομπή Σάμας. Άντε για Everyday. Άντε για Everyday κάθε μέρα στις 10 παρα 10. Εγώ δεν θα είμαι κάθε μέρα, είμαι σήμερα special guest. Αλλά Μελλοντικά σε βλέπω να ξανάρχεσαι. θα έχουν αφιερώματα εδώ. Ναι. Και σίγουρα. Πείτε μας, γράψτε μας τις ερωτήσεις σας, τα σχόλιά σας. Πάρτε τηλέφωνο όσοι βλέπετε την εκπομπή από το YouTube. Δεν το ξέρουν στο Instagram το τηλέφωνο, να πρέπει να πάρουν για από εκεί. Ψάξτε την εκπομπή. Ψάξτε την εκπομπή, πραγματικά χαρίζει. Για μπάλα μιλάμε εδώ, ρωτάει εδώ. Όχι, δεν μιλάμε μόνο για μπάλα. Μιλάμε για διάφορα θέματα. Έχουμε καλεσμένο εδώ πέρα, δεν βλέπεις. Είναι εκπομπή υπηκή. Εκπομπή να την προωθείς κιόλας με να πάει πιο ψηλά. Το έχω σκεφτεί, η αλήθεια είναι, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Αν δεν έχεις, πώς το λένε, άτομα να δράσουνε. Πιστεύεις μέσα σε 15 χρόνια, 20 μπορεί να βρεθεί στην τηλεόραση.
Κοίτα, να βρεθώ στην τηλεόραση με αυτά τα ποσοστά που έχω τώρα, λίγο χρόνο. 15-20 χρόνια που έχει τώρα. Δεν ξέρω αν τραβήξει, αν δεν έχω αποκτήσει άλλες έννοιες τότε. Δεν ξέρεις καμιά φορά τι θα γίνει στο μέλλον. Τώρα μόνο TikTok κάνεις τέτοιο. Και YouTube μαζί. Και YouTube. Δεν έχει βγάλει τίποτα. Βγαίνει. Κοίτα, δεν το κάνω γιατί εισόδημα, το κάνω γιατί το θέλω. Καλά, ναι, δεν σου λέω αυτό. Ρωτάω εγώ επειδή έχω ακούσει ότι στην Ελλάδα και καλά δεν κάνουν και αυτά. Ισχύει. Εξαρτάται. Πολλά εξαρτούνται από αυτό. Εξαρτάται η φήμη. Μόνο είδα και εσύ έχεις βγάλει τίποτα από όλο αυτό. Έλα. Έχεις βγάλει τίποτα από όλο αυτό στο YouTube. Από το YouTube δεν έβγαλα κάτι, αλλά από το TikTok κάτι βγάζω. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε λοιπόν δύο άτομα από την κοινότητα που μπήκανε, το Στέριο και την Άσπα, Μπράβο τα παιδιά. που με κάποιο τρόπο βρεθήκαν εδώ. Λοιπόν, Ωραία, πάμε και σε επόμενη γραμμή. Ευχαριστούμε τον Γιώργο. Να είναι καλά. Συνέχεια, καλό βράδυ. καλό βράδυ και σε σένα, γεια. Προχωράμε. Μάλιστα, λοιπόν, τρομερό. Γεια σου Ιωάννα Σαββαπούλου. Καλά, η Ιωάννα είναι δεύτερη μέρα εδώ. Λοιπόν, κατάλαβες τώρα για ποιο λόγο έκλεισα νωρίς εχθές? Για να ξεκουραστώ για τη σημερινή ημέρα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για τα donations στο TikTok. Βλέπεις άμα στείλεις καρδούλες, δωράκια, λουλουδάκια. Αυτά κοστολογούνται σε coins, τα οποία μετά γίνονται χρήματα και πάνε στην PayPal μετά. Άμα έχεις εσύ λογαριασμό PayPal θα γεμίσει σίγουρα. Άσχετα αν κρατάει κάποια προμήθεια το TikTok. Γιατί το TikTok είναι λίγο αυστηρό στις προμήθειες. Λοιπόν, Είδες καμιά άλλη ταινία, δεν μπήκες ακόμα στο YouTube, δεν είδες... να σου πω κάτι όμως. Το μια περιπέτεια του Παύλου Μπερμπερίδη είδα στην εκπομπή που είχα κάνει τη συγκεκριμένη του όταν το έβαλα, ότι λέει πνευματικά δικαιώματα και ανησύχησα ρε παιδί μου, έπαθα... Όχι, αυτά μπαίνουν κατευθείαν από το Spotify πολλές φορές, Ναι. γιατί είναι το κομμάτι και στο Spotify. Αλλά αν ο δημιουργός δεν σου κάνει πρόβλημα ο ίδιος η εταιρεία, δεν έχεις πρόβλημα. Δηλαδή πρέπει να σου κάνει ο ίδιος, που τον ειδοποιεί υποτίθεται το Spotify. Και είχα βάλει και ένα τραγούδι του Χρήστου Δάντη, το οποίο μπορούσε να επαναχρησιμοποιηθεί και το είναι με παιδί, είμαι άγγελος, δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει. Δεν ξέρω. Είναι αυτό που σου ζητώ είναι αποδοχή. Μιλούσε για τα ιδιαίτερα άτομα, τα άτομα με αναπηρία. Είναι Εντάξει, είναι και και κάποιες λέξεις στην Ελλάδα που δεν ξέρω, νομίζω ότι είμαστε λίγο πίσω στην αντίληψη σε κάποια θέματα και ίσως πολλές φορές βιαζόμαστε να τα βαφτίσουμε ή να τα ταμπελοποιήσουμε κάπως. Τι λέει αυτή, δεν είναι καραβάλι. Τι καραβάλι μου λες εσύ τώρα? Είναι καραβάλι. Να γράφετε λίγο πιο κατανοητά, παιδιά, τα μηνύματα. Συναντήσατε κανέναν τοπάλογλου? Δεν ξέρουμε κανέναν τοπάλογλου εμείς. Λοιπόν, Άλλα σχέδια, Νίκο, για την εκπομπή, πώς θα εξελιχθείς στο προσεχής, βλέπετε, θα προσθέσεις και άλλα πράγματα? σκέφτομαι τώρα που ξεκίνησα ας πούμε να προσθέτω βίντεο λόγω του ότι είναι ελαφρύ λογισμικό το OBS. Σκέφτηκα εντωμεταξύ να προβάλλω κάποια βίντεο πριν ξεκινήσω την εκπομπή. Ξέρεις, από τα δικά μου TikToks ας πούμε, θα μπορούσα να προωθήσω ας πούμε αγώνες από το ping pong, προσπάθειες μου στο πρωτάθλημα, αν τυχόν έχω τον εξοπλισμό, και να τα προβάλλω στην εκπομπή και να φτιάξω, να βρω βιντεάκια ρε παιδί μου να δείχνω ή στο ενδιάμεσο ή στην αρχή. Ναι, εκεί είναι ωραίο όταν έχετε μια κοινότητα, έτσι μπορείτε να συζητήσετε τι αρέσει και στον καθένα να δει, να παρουσιάσει. Το μεταξύ άκου τι γίνεται Γιώργο. Κάποια άτομα της κοινότητας, βασικά τα περισσότερα άτομα της κοινότητας αύριο θα συναντηθούν μεταξύ τους. Καλό αυτό, ωραίο. Λοιπόν,
ξέρεις ποιο είναι το... που κάτι που δεν ξέχασε να πει ο φίλος μας, ο Λεωνίδας, στη Φωνή του Θεού, τη γιαγιά δηλαδή, ότι επειδή εγώ τους έχω γνωρίσει όλους εντωμεταξύ, θα ήταν κρίμα ρε παιδί μου να μην βρισκόμαι κι εγώ σε αυτό το... Γιατί είναι στην Αθήνα τα περισσότερα παιδιά. Στην Αθήνα, ναι. Καλησπέρα Τζο, καλησπέρα. Η Τζο είναι η πιστή εδώ, πιστή, κανονικότατα. Γεια σου ρε Τζο. Είδες, έχουμε επισκέπτη σήμερα. Φεύγω λίγο. Δεν καταλαβαίνω με τι... Ωραίο σχόλιο γι' αυτό. Καλό σχόλιο, δυνατό. Αυτά Ναι. είναι τα ωραία. Όταν είναι live εκπομπή, ξέρεις ό,τι να είναι συμβαίνει. Ναι, Ό,τι να είναι γράφεται, λέγεται. αυτό Για πες κανένα κουφό, πιο κουφό που σου έχει τύχει εδώ πέρα. Τι το είναι? πιο κουφό. Βασικά δεν θα σου πω το πιο κουφό, το πιο άσχημο θα σου πω. Μην πούμε άσχημα πράγματα. Πούμε Να άσχημα, λες. βρίζουνε, όχι, το πιο άσχημο είναι να βρίζουν θεία. Εδώ στην εκπομπή. Τους έχω κόψει αρκετές φορές. Λοιπόν, όχι να τα αναφέρουμε κανένα, γιατί ξέρεις πως θα αντεγαμίσου έχουν φάει εδώ κάποιοι. Τι τους τραβάει όμως παιδάκι να έχουν αυτή, πιστεύεις, τη συμπεριφορά? Θέλουν να εκτονωθούν κάπου οι άνθρωποι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, Το σκεφτεί και εγώ πολλές ή το φορές, καλοκαίρι τους έχει χτυπήσει ζέστη. Πολλή δουλειά. Ναι, καλοκαιρινή να και φανταστείς τέτοια. το καλοκαίρι δεν είχαμε και τόση πολλή απήχηση. Αλλά τώρα Σεπτέμβρη άρχισε να μαζεύεται ο κόσμος. Από Σεπτέμβρη και μετά. Δηλαδή η εκπομπή με τον Λεωνίδα που είχα κάνει είχε φτάσει γύρω στα 200 κάτι άτομα προβολές. Προβολές μετά την εκπομπή. Λοιπόν, συνολικές που λέμε. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη γραμμή, παιδιά. Ας πάρει και η Τζο να μας πει τίποτα. Να πάρει η Τζο, Ή γιατί γράψτε παίρνει καμιά ερώτηση στα. μια ερωτησούλα στα που comments, θέλετε στην να μας κοινότητα. κάνετε. Μια ερώτηση που θέλετε να κάνετε, να Μια βάλετε... διατύπωση, μια. Θέματα τώρα τι έχουμε, τι τρέχει? Έχουμε τους πολέμους που δεν σταματάνε. Έχουμε και τους πολέμους, ναι. Έχουμε και αυτή αυτό το παλιοθήλικο της, την Ιζαμπέλα. Δεν τα ξέρω αυτά, δεν ξέρω τι είναι. Ναι, αυτή ζήλευε την απουσιολόγο και τη χτύπησε. Της έκανε και τη χτυπούσε, με βία δηλαδή. Βλέπουμε, δηλαδή, πιστεύεις μια αύξηση της βίας στα σχολεία? Ναι, και να τη βάζουν σε ομαδικές, να την ξεφτυλίσουν και αυτή να συνεχίζει τις απειλές. Πρέπει να κλειστεί οπωσδήποτε αυτή η κοπέλα σε κάποιο ίδρυμα ή σε αναμορφωτήριο, όπως λένε οι περισσότεροι. Είχα κάνει μια εκπομπή σχετικά πριν 3 μέρες σχεδόν. Αν τη δεις θα καταλάβεις τι λέγαμε. Λοιπόν, έτσι, πάμε σε γραμμές, παιδιά. Να περιμένω γραμμές δικές σας. Λοιπόν, πώς επίλεξε ο καλεσμένος να γίνει σκηνοθέτης και τι άλλες σκέψεις είχε στο τι θα ακολουθήσει? Ρωτάει ο Σταμάτης. Καμία σκέψη. Δεν υπήρχε κάτι άλλο στο μυαλό. Εντάξει, πολλά πράγματα θα μπορούσαμε να γίνουμε, αλλά νομίζω διαλέξαμε το πιο ενδιαφέρον. Πού είστε ρε Αλάνια, γεια σου το Πάλογλου. Τώρα ήρθε που την έψαχνες. Τώρα ήρθε που τον έψαχνες. Λοιπόν, πάμε σε γραμμές, παιδιά. Περιμένουμε τα τηλέφωνά σας. Λοιπόν, θα μας πει κανένα για η Φωνή του Θεού ή θα μένει να μας κοιτάει συνέχεια? Δεν μιλάει ο Θεός, είναι μεγάλος, σε ηλικία σίγουρα, γιατί είναι από την αρχή που φτιάχτηκε έτσι όλο Ναι, ο κόσμος. εντάξει, η κανονική Φωνή του Θεού είναι η γιαγιά μου και την έχεις ακούσει σίγουρα. Λοιπόν, γελάει ο Clash Royale Content. Εν τω μεταξύ κρατάμε το διψήφιο αριθμό. Έτσι, δυναμικά. Αν συνυπολογίσεις πόσο έχουμε τώρα στις χωριστές πλατφόρμες, μη σου πω ότι πιάνουμε και τριψήφιο, έτσι, πιάνουμε. Ρε κλάπα, τι λες? Αυτά που δεν μπορείς να πεις εσύ. Ζηλιάρικο. Τι πήγε? Βλέπεις την εκπομπή να συνεχίζεται για πολύ καιρό ακόμα, Νίκο, πώς το βλέπεις?
Ναι, Θα πάει με δυναμικά. κουράγιο 2 χρόνια είμαστε εδώ. 2 χρόνια. 2 χρόνια. Πρώτα από Πότε κινητό. έχεις γενέθλια εκπομπής? Γενέθλια εκπομπής δεν θυμάμαι την ημερομηνία που ξεκίνησα. Έτσι στο απρόπτο την ξεκίνησα. Και ουσιαστικά το κλείσιμο του χρόνου θα είναι στα μέσα του Ιουνίου θα έλεγα. Γιατί τότε είχαμε διακοπές και κάνα πιο συχνά. Μουσική δεν σου επιτρέπει να βάλεις μουσική. Ω, η Χαρά! Καλώς ήρθες στην εκπομπή. Καλώς ήρθες στην εκπομπή η Χαρά. Την ξέρω ότι η Χαρά είναι κολλητή μου φίλη. Λοιπόν, πάμε σε γραμμές παιδιά, περιμένουμε τα τηλέφωνά σας και γενικά. Είμαστε live σε TikTok, YouTube και στο κανάλι Άντε για Everyday Official στο YouTube και στο TikTok Άντε για Everyday Official. Λοιπόν, Καλησπέρα στη Χαρά. δεν καταδέχτηκε να μπει σε δικιά μου εκπομπή τώρα τελευταία. Τέλος πάντων, ας μην την κάνουμε να νιώθει τύψης. Λοιπόν, να ενημερώσουμε λίγο τη Χαρά ότι είμαστε κάθε μέρα Δευτέρα με Σάββατο 10 παρά 10. Αν θέλει να περάσει λίγο την ώρα της. Κάνει μια δικιά του προσπάθεια όπως είπαμε εδώ ο Νίκος, με ένα δικό του στήσιμο εδώ. Έχουμε και τι εξοπλισμό δεν έχουμε. Στο Εντάξει σπίτι του. είμαστε. Εντάξει είμαστε. Ό,τι σου λέω. Λοιπόν, πού είσαι ρε Σταύρο, καλώς το Σταύρο. Ο Σταύρος Ελεονάρδος έχει μια δική του εκπομπή που λέγεται το Ερυθρό Λευκοστέκι. Α, έχουν και δικές τους εκπομπές τα παιδιά, μπράβο. Ναι, ναι. Όλα καλά, έχουμε επισκέπτη σήμερα. Λοιπόν, Λενίκο, άστον να μιλήσει. Τι να... Εδώ μιλάμε και οι δύο. Ναι, δεν είναι συνέντευξη ακριβώς. Λίγο παίρνω εγώ συνέντευξη από τον Νίκο, λίγο ο Νίκος από μένα. Λίγο από το Λίγο απ' όλα. καθένα μας. Εντάξει, υπάρχουν κάτι τρίχες που με ενοχλούν καμιά φορά. Λοιπόν, ο φίλος είναι ο σκηνοθέτης, ο Γιώργος Ολοριδάς, ο οποίος με είχε βάλει στη σειρά Τα κλειδωμένα σ' αγαπώ. Δεν ξέρω αν είχες κάνει αναφορά στο Διάβλο 99,2 γι' αυτό. Δεν το θυμάμαι να το έχουμε πει αυτό. Που είχες πάει στη Χαρά Θεοδωρακοπούλου. Είχε αναφερθεί, όχι, στην ΕΡΤ κάποια στιγμή, με το της Καλαμάτας νομίζω. Είχε παίξει. Κύριε Αλέρτ, πάρ' το... Κύριε, λέει, τι λέει ο Αλέρτ, κλείνετε τα τέτοια σας. Βάλτα στον πάτο σου λέω εγώ καλύτερα. Όχι, εντάξει, τώρα τέτοιοι χαρακτηρισμοί μην... Όχι, όπως μιλάνε εδώ, όπως μιλάνε πρέπει να τους μιλάω εγώ. Εσύ Θέλω να τι μου πεις θες. όμως Νίκο, γιατί πιστεύεις ότι τα νέα παιδιά έχουν αυτό το λεξιλόγιο? Αυτό το λεξιλόγιο ξέρουμε ποια μουσική τους έχει Επηρεάσει. ποια πρότυπα, ποιες μόδες και γενικά τι. Δεν ξέρουμε και τι δηλαδή πώς να το πω. Δεν ξέρουμε Ναι. και από τι φουρνιά έρχονται. Φουρνιά είναι. Μακάρι κάποια στιγμή να αναθεωρήσουν κάποια άτομα στη ζωή τους. Όχι, εμείς είχαμε επικοινωνία για το Ανέστη Δελιάς. Μπράβο. Ο Ανέστης Δελιάς, να πω, είναι μια παράσταση που παρουσιάσαμε εδώ στην Καλαμάτα με τον Παύλο που πες πριν, τον Μπερμπερίδη. Είναι η ζωή ενός από τους θρυλικούς ρεμπέτες διαμορφωτής της ελληνικής μουσικής και συνεχίζει και φέτος. Να ενημερώσω τον κόσμο, όσοι είναι κοντά στην Πάτρα, θα παίζει από τις 30 Οκτωβρίου, άλλη μια αποκάλυψη, Ναι. στον πολυχώρο επίκεντρο της Πάτρας, για κάποιες Τετάρτες από τις 30 Οκτωβρίου και μέσα στο Νοέμβρη κάθε Τετάρτη βράδυ. Θα γίνουν ανακοινώσεις. Είχε μια ανταπόκριση καλή ο Ανέστης Δελιάς και γι' αυτό και μας έγιναν έτσι κάποιες προτάσεις να συνεχίσει λίγο την πορεία του και φέτος. Ωραίος. Ωραία πράγματα όπως μας τα πες. Εν τω μεταξύ πάμε σε γραμμές λίγο. Δεν βλέπω κίνηση σήμερα. Και γενικά αυτές τις μέρες είμαστε λίγο πεσμένοι θα έλεγα. Ξεκίνησαν και τα σχολεία, δεν ξέρω. Τώρα ναι, τώρα Σαββατό δεν δικαιολογείται όμως. Είναι δεν- έξω, είναι... Θα είναι σίγουρα έξω. Εχθές κυριολεκτικά τελευταία στιγμή έκλεισα εγώ την εκπομπή παρόλα αυτά.
Αλλά τελευταία στιγμή ξεκίνησα τα τηλέφωνα όταν ήθελα να κλείσω. Γιατί εγώ κάποιες φορές στη μία ώρα θέλω να τελειώνω, ρε παιδί μου. Και λοιπόν να ενημερώσουμε για τη Χαρά, αν μας βλέπει, ότι αυτή η εκπομπή υπάρχει 2 χρόνια, η εκπομπή Αντριγιά Everyday. Έχουν περάσει και ποιοι δεν έχουν περάσει από εδώ. Είχαμε και επισκέπτη τον Λεωνίδα, το λεγόμενο Μπουγατσούλη, σε κάποιο game. Αυτός ήταν ο πρώτος μας επισκέπτης που ήρθε κυριολεκτικά από τον ημιτό για να παρευρεθεί εδώ. Και τον ευχαριστούμε θερμά και ας μην είναι εδώ. Λοιπόν, και γενικά έχουμε κάνει αναφορά και στην εκπομπή σου Χαρά, εδώ σαν εκπομπή. Μπορεί να μην υπήρχε η εκπομπή τότε, γιατί τότε έκανα περισσότερο στο TikTok Live Studio, αλλά που και που σε σκεφτόμαστε εδώ πέρα σαν εκπομπή και σε προμοτάρουμε λιγάκι. Γιατί έχεις μια τρομερή εκπομπή, θα έλεγα. Το καλύτερο πρωινό ξύπνημα είναι η Χαρά Θεοδωρακοπούλου. Ναι. Σταθερά. Και εννοείται θα μπορούσε να συμμετέχει και σε ένα βραδινό μαγκαζίνο του Sky 100,3. Που δηλαδή θα μου άρεσε μια επιπλέον ώρα, ρε παιδί μου, να την ακούμε στο Sky 196,4. Που κάνει αναμετάδοση από το Sky 100,3 για το βραδινό μαγκαζίνο 8 με 9. Δηλαδή θα μπορούσε το βραδινό... Χαρά, ναι. Και το βραδινό μαγκαζίνο θα ήταν μια πολύ ωραία μια ώρα. Δηλαδή να μας παρουσιάσεις με την ωραία σου φωνή τα ρεπορτάζ του Γιάννη Κατέλη, ας πούμε, και οποιονδήποτε ρεπόρτερ τέλος πάντων από τις ειδήσεις που παίζουν στις 8, να μας λες τον καιρό. Και ξέρεις, έχει μια πολύ ωραία μουσική, δεν ξέρω αν έχεις ακούσει την εκπομπή αυτή, που πάει κάπως έτσι. Και ξεκινάει με λίγο μουσική αυτό. Και μ' αρέσει αυτή η εκπομπή και θα μου άρεσε η Χαρά να παρουσιάζει αυτή την εκπομπή 8 με 9. Αύριο δεν έχεις εκπομπή, Νίκο, Κυριακές είσαι free. Ναι, Κυριακές είμαι free, ναι. Και από Δευτέρα να πούμε θα προβάλλει και κάποια επεισόδια της σειράς μας, έτσι. Θα προβάλλουμε κάθε μέρα και τα 6 κάθε μέρα και από ένα επεισόδιο. Δηλαδή 6 μέρες έχουμε εκπομπή, 6 επεισόδια συνολικά. Και θα τα προβάλλουμε ολόκληρα. Δεν είναι μεγάλα, 10 λεπτά είναι. Λοιπόν, θέλω να πάμε στον επόμενο τώρα. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Ναι, πες μας το όνομά σου. Όνομα. Καλά είμαστε, όνομα. Γιώργος, για πάμε. Από Πειραιά είμαι. Ναι. Πήρα να πω ότι είμαι τελώς Ολυμπιακάκια και την υποστήριζα τον Ολυμπιακό μέχρι θάνατο. Μάλιστα. Πήρα να πω ότι... Όχι, δεν χρειάζεται, άλλο παιδί είναι. Σίγουρα. Ναι, εδώ για την παρατήρηση, σίγουρα. Είναι κάτι σαν το... Πάνω να το δεις. Σαν το τάκι του Σουγαλά είναι, τέτοια πατέρα. Άντε, γεια! Άκου φίλε, δεν θέλω να με παρομοιάζεις με την εκπομπή του Τάκη του Τσουκαλά. Σφάλμα ήταν αυτό που έκανες. Ολέθριο. Όχι ρε, δεν το δέχομαι αυτό. Δηλαδή, περίμενε, εσύ τώρα πήγες με πλάγιο τρόπο. Πήγες να μου πεις ότι είμαι εγώ αντιγραφή της εκπομπής του Τάκη. Ντροπή σου λιγάκι. Λίγο ντροπή. Δηλαδή, εμείς προσθέσαμε το everyday. Έχει και το σύμβολο εδώ, Ένα χταπόδι το οποίο έχει χάσει το τα μέρα χταποδάκι. του. Φοβερό. Ναι, δυστυχώς είναι 2 κομμάτια από τις πολλές πτώσεις που είχε. Αλλά εδώ, κοίταξε εδώ, λεπτομέρεια. Και την έχει δημιουργήσει ο Λεωνίδας ο Μπουγατσούλης, ο οποίος μας δημιούργησε αυτό το θέμα. Με το 3D εκτυπωτή, παρακαλώ. 3D εκτυπωτής. Έκανε τη δουλειά και ξέρεις τι, από το τίποτα δημιούργησε κάτι. Αυτό είναι που μ' αρέσει. Πραγματικά με τη συνεργασία βγαίνουν όμορφα πράγματα. Ναι, δηλαδή σκέψου, άμα έχω επισκέπτης και μια 3 φορές περίπου στο τόσο, κάθε αποκτάει και νόημα η εκπομπή. Ναι. Και εξάλλου, ότι στα πρώτα ξεκινήματα δεν είχα τόσο πολύ, πώς να το πω, δεν είχα τόσο πολύ θάρρος να καλέσω κάποιον στην εκπομπή.
Είναι δύσκολο. Ναι, ήταν μεγάλο και δύσκολο εγχείρημα. Σκέψου, δύο χρονιές Πάσχα, εδώ ήμουνα. Αλλά Μεγάλη Τετάρτη, άμα έκανα εκπομπή, δεν έβριζα. Έλεγα καλή Ανάσταση. Γιατί ξέρεις τι, όπως είπε και ο Τάκης σε μια δικιά του εκπομπή Μεγάλη Τετάρτη, δεν γίνεται να βρίζουμε και μετά να λέμε Θεέ μου βοήθα με. Σωστά. Και δεν θα κάτσουμε τώρα να λέμε και τα ίδια. Και γέλασε και είχε πάρει ένας και έλεγε ο Κούπα είμαι από Βύρωνα, είμαι Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο, Παναθηναϊκός στο μπάσκετ και του λέει μπράβο, καλή Ανάσταση να έχεις. Μπράβο, καλή Ανάσταση. Μπράβο στον Τάκη, δεν έβρισε. Μπράβο. Ναι, αυτό ήταν πριν 2 χρόνια. Σέβεται τα θεία. Πριν 2 χρόνια. Τώρα 23 και 24 δεν το σεβάστηκε και τόσο πολύ. Κάνει Ναι. τώρα... Βέβαια, καλό είναι να μην περιμένουμε τη Μεγάλη Τετάρτη να μιλάμε όμορφα έτσι. Ναι, αλλά όταν κάποιοι μας το παίζουν ιστορία, έπρεπε να παρακολουθείς πολύ καιρό την εκπομπή. Χαρά, έπρεπε να την παρακολουθείς πολύ καιρό. Είμαστε live από το YouTube. Αν θες να μας γράψεις ένα σχόλιο. Να δεις λίγο και τις προηγούμενες εκπομπές, να δεις περίπου τι γίνεται. Λοιπόν, όχι, καλό είναι να το συγχωρούμε γιατί και το content. Έχουμε ένα μήνυμα. Σπύρος λίγο. Από την κοινότητα είναι. Ναι. Λοιπόν, επειδή είναι της κοινότητας θέματα δεν το βάζω. Ναι, okay. Λοιπόν. Έχουμε και τα καλά μας, έχουμε και τα στραβά μας βρε χαρά, γι' αυτό. Γι' αυτό η εκπομπή αυτή που υπάρχει 2 χρόνια έχει και τα στραβά της, έχει τα καλά της, έχει και τα κακά της. Κράτα μόνο τα καλά εσύ από αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, εδώ είμαστε σταθερά, μπορείς να με παρακολουθείς και όταν θα είμαι μόνος μου. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Καλησπέρα. Όνομα. Ναι. Είμαι τρελός ιδιωτικός και γαμάω full κολότρυπα. Δηλαδή ότι είναι από άλλη ομάδα το γαμάω. Εντάξει, ναι, καλό βράδυ φίλε, καλό βράδυ. Καλό βράδυ, μη μου βγάλεις τώρα τον άλλο μου εαυτό. Με εντυπωσιάζει πάντως ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι ζουν ανάμεσά μας στην Ελλάδα Ναι. και έχουν δικαίωμα να ψηφίζουν, δεν ξέρω να... Τι μυαλό είναι αυτό, ξέρω. Και ξέρεις τι, τώρα τα πιο πιτσιρίκια θέλουν το Κασιδιάρι ακόμα. Αυτό είναι το πιο περίεργο. Και, δεν είναι, Και έχουν είναι κολλήσει με το και οι Κασιδιάρι. τρόποι τους είναι πολλάρες, δεν είναι αυτό, είναι οι τρόποι τους, δεν ξέρω. Ακούμε για εγκλήματα στα σχολεία συνέχεια. Ναι, Αυτό πάλι που το πας. ναι. Περάσαμε από το bully, τώρα πήγαμε στα εγκλήματα. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα, όνομα. Γιάνκηθος από Νέα Ιωνία. Γιάκυνθος από Νέα Ιωνία, για πάμε. Μόλις βλέπω το live μου και έχω να σας πω ότι το βυζί του φίλου μου είναι πολύ μεγάλο και βγάζει γάλα. Ναι, βράγα μίσου κι εσύ. Στο καλό σου. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, δηλαδή. Να σου πω κάτι, δεν μας νοιάζει κιόλας. Εμείς εδώ είμαστε για να περάσουμε καλά. Εδώ είμαστε και για να περάσουμε καλά ρε φίλε, όχι να λέμε τώρα... Μάλλον ήθελε πολύ γάλα αυτός. Και μάλλον θα έπινε μωρό τόσο πολύ Ή δεν γάλα. ήπια πολύ γάλα. Δεν ήπια πολύ γάλα και θα το πεθύμισε. Να πάει στο σούπερ μάρκετ, να πάρει... Είναι και ακριβά τα γάλα. Όχι. Όχι, δεν είναι τίποτα, δεν είναι τίποτα. Θα απαντήσω μετά. Εν τω μεταξύ, ναι, θέλω να... Βασικά τι έλεγα, να πάει σε ένα κοντινό σούπερ μάρκετ τη Δευτέρα, να πάρει γάλα, να πάρει φρέσκο Είναι γάλα. ακριβά, ρε, δεν μπορεί να αγοράσει. Είναι ακριβά. Πάμε εμπρός. Γεια σας. Καλησπέρα. Καραϊσκάκης από Αφρική. Ναι, καλό βράδυ φίλε. Από Νότια Αφρική που να πει αυτός. Ναι, σίγουρα. Νότια Αφρική. Κοίτα, εδώ είναι και οι τρελοί και στους τρελούς είπε πως... Πάντως κυκλοφορούν, δεν τους έχει πιάσει ακόμα κανένα. Ναι, δηλαδή πως Ναι. το λέγε το τραγούδι. Είμαστε ένα βήμα πριν από το Δαφνί. Ό,τι του φανεί, του Λόλο Στεφανή που λέει και το τραγούδι. Αυτό είναι το πιο σπαστικό απ' όλα. Να έχεις ένα verify
Για να μπορέσεις να συνεχίσεις πάνω από μια ώρα. Μμμ. Αυτό είναι το πιο σπαστικό από όλα. Να ξέρεις ότι... Λοιπόν, αυτό τώρα περιμένουμε επόμενη γραμμή. Μη το ρωτάς, πάρε. Μη ρωτάτε εδώ πέρα. Εδώ δεν είναι ερωτήσεις. Εδώ παίρνεις Απαντήσεις. απαντήσεις και παίρνεις και τηλέφωνο κιόλας. Λοιπόν, Τώρα είναι ευκαιρία σας, θα είμαστε ακόμα μαζί σας για λίγη ώρα. για λίγο θα είμαστε μαζί Θα σας. είμαστε ακόμα λίγο μαζί σας. Λοιπόν, να τραγουδήσουμε κι εμείς λιγάκι ή να θυμηθούμε ωραίες στιγμές. Εγώ θυμάμαι που από τις 11 το πρωί να λείπω από το σπίτι και να γυρίσω 8 η ώρα το βράδυ. Κιθάρα παίζεις, Νίκο? Όχι, μόνο το synthesizer έχω. Α, δεν παίζεις. Είναι αυτό άλλη εδώ μουσική. από κάτω. Και Και τώρα πώς γράφεις τα τραγούδια εδώ στο PC? κοίτα, τα γράφω στο τηλέφωνο. Επειδή έχω δύο συσκευές, τρεις, πόσες έχω. Τώρα με τα δύο τελευταία τραγούδια, τι μου κάνεις και δένομαι και κυκλοφόρησέ το, αποφάσισα να εφαρμόσω τα δεύτερα φωνητικά. Και είδα ότι δεν μπόρεσα να πιστέψω ότι έφτασα 727 προβολές. Σε ποια προγράμματα το φτιάχνεις, πού το φτιάχνεις? Το φτιάχνω στο Filmingo. Α, το τραγούδι. Ναι, γιατί πες θέλω να φτιάξω λοιπόν Ναι. τα lyrics, ας πούμε. Α, το συνθέτεις όλο εκεί μέσα. Ναι, δηλαδή, και όσο για το τραγούδι, γράφω πρώτα τη μουσική, μετά γράφω τη φωνή μου, γιατί παλιά τα έκανα όλα μαζί και μπερδευόμουν περισσότερες φορές. Λοιπόν, ένας συντονιστής να το καρφιτσώσει παρακαλώ. Λοιπόν, και κάπως έτσι ξεκίνησε το ταξίδι αυτό της μουσικής, στο οποίο σε είχα, εδώ στήριγμα σε είχα. Λοιπόν, όπως πάει θα σε έχουμε και θα σε βάλω καμιά φορά και μόνο σε εκπομπή να κάνεις. Είχαμε παλιά, θυμάμαι, είχαμε φτιάξει στην Αθήνα με κάτι παιδιά ένα διαδικτυακό ραδιόφωνο το 2011, θυμάμαι. Και δεν το περιμέναμε, να σου πω από πουθενά. Φτάσαμε παιδιά κάποια στιγμή, είχαμε κάνει εκπομπή με τον Αντώνη Βαρδί, έτσι. Τον Αντώνη Βαρδί. Όταν ζούσε, ναι, ο Βαρδής. Γιατί αυτό, μέσα από την αναγνωρισιμότητα σιγά σιγά της εκπομπής και τις ενέργειες τότε που κάνανε κάποια παιδιά, προσπαθούσαν έτσι να φέρουμε και ονόματα, ξέρεις, να γίνουν και πιο δυναμικές παρουσίες και αποκαλύψεις κλπ. Αλλά εντάξει, έτσι όπως αρχίζουν πολλές φορές αυτά τα πράγματα, πολλές φορές δυστυχώς τελειώνουν κιόλας, γιατί κάποιοι φεύγουν, αλλάζουν οι προτεραιότητες και μένει έτσι μια ωραία ανάμνηση από όλα αυτά. Εντάξει. Εν τω μεταξύ, το έχεις δει και το κανάλι μου στο Άντε για Everyday Official, εδώ είναι αναρτώ περιστατικά. Λοιπόν, και τα καλά περιστατικά, έτσι. Λοιπόν, εν τω μεταξύ θα σου προωθήσω και ένα βίντεο που είχε φτιάξει επιμεληθεί ο Λεωνίδας, που λέγαμε. Είχε φτιάξει ένα best of της εκπομπής. Α, το είχα δει, ναι. Ναι. Το είχα βάλει για μια φάση, αλλά μου αφαίρεσε τη μουσική. Ναι. Αλλά μετά το δημοσίευσε ο Λεωνίδας, ο Μπουγατσούλης, όπως λέγεται στο... Έχει και δικιά του εκπομπή. Δικιά του εκπομπή δεν έχει, αλλά που και που στριμάρει. Είναι η πρώτη εκπομπή που εμφανίζεται ο Λεωνίδας και ουσιαστικά βρεθήκαμε την Παρασκευή, Σάββατο ήρθαμε, κάναμε εκπομπή εδώ και την Κυριακή ήταν όλη μέρα. Δηλαδή πρωί μπάνιο στη θάλασσα, το απόγευμα tour στην Καλαμάτα για τελευταία μέρα με τα πόδια. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, όνομα. Δεν ξέρω να επικοινωνώ. Με τον Νίκο και τον Γιώργο. Ωραία, τι κάνετε, καλησπέρα. Καλη... Ναι, πες μας το όνομά σου. Γιώργος. Γιώργος και εσύ.
το περισσότερο ποσοστό της Ελλάδας. Ναι, ναι, άστο, πάμε παρακάτω. Μ' άρεσε, ναι. Καλό, Εντάξει, τώρα ναι. βλακίες, εντάξει. Ρε παιδιά, πείτε και την Σε έκλεισε ο Λωριδάς. Με έδωσα στεγνά. Σε έκλεισε ο Λωριδάς. Γιατί και όταν είσαι moderator εδώ έχεις και ένα δικαίωμα να πεις. Έτσι πάει. Και αυτό θα μείνει στην ιστορία. Θα το βάλω και δεύτερο περιστατικό αυτό. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Καλησπέρα. Καλησπέρα, όνομα. Είμαι ο Γιώργος από Θεσσαλονίκη, αδερφέ. Γιώργος από Θεσσαλονίκη, για πάμε. Να σου πω ρε φίλε, πέτυχα τώρα μια κοπέλα που έχουμε ξαναμιλήσει εμείς φίλε στην εκπομπή για αυτή την κοπέλα που σου είχα πει ότι μου το είχε πάει πιο πολύ στο ερωτικό κομμάτι. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν θυμάσαι αδερφέ. Κάτι θυμάμαι, ναι. Ναι, και με έλεγες είσαι πολύ μικρός και τέτοια. Ναι, τέλος πάντων, αυτή να... τέλει, φίλε, έγινε το πράγμα πριν πόσο καιρό. Τελείωσε και τώρα με έκανε ξανά follow. Τι να κάνω. Σε έκανε ξανά follow, σε θυμήθηκε Ναι, τώρα. με έκανε πονήρο με έκανε. Δεν αντέχει μακριά σου, το βλέπω εγώ. Και εγώ αδερφέ, γι' αυτό θέλει, συμβούλεψέ με. Λοιπόν, αρχικά βγάλ την έξω, βόλτα. Να μιλήσετε. Και άμα θέλει να με εκμεταλλευτεί, Κοίτα, γίνε ξεκάθαρος εξ αρχής. τι... Γίνε ξεκάθαρος εξ αρχής. Φίλε, ναι, σίγουρα αυτή θέλει να ξανακάνουμε κάτι, γιατί ρε φίλε δεν θα με έκανε αλλιώς follow, αυτή να δεν πέρα από το τέτοιο δεν γνωριζόμαστε από πουθενά άλλο, οπότε δεν έχει λόγο να με κάνει. Εντάξει, τι να πω τώρα. Να σου πω κάτι. Άμα πιστεύεις ότι σε έχει εκμεταλλευτεί, πες της, δεν γουστάρω να με εκμεταλλεύονται, πάρε δρόμο. Άντε μωρή την καριόλα, να πάει να αγαπηθεί η πουτάνα. Εντάξει, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ναι. Λοιπόν, φιλαράκο μου, καταλαβαίνω την αγανάκτησή σου, αλλά για το γυναικείο φύλο προσοχή. Γιατί έχεις δει κάτι πώς το λένε, κομικινούμενα σχέδια που λένε που η γυναίκα χτυπάει το αγόρι και όταν το αγόρι πάει να χτυπήσει έρχεται η αστυνομία. Σε τόσο χιουμοριστικό mood. Κατάλαβατε. Εμπρός. Γεια σας, είμαι η κοπέλα του προηγούμενου. Άντε γεια. Δεν είσαι. Μας κοροϊδεύει το παιδί. Γιατί μας πέρασε. Έλαντε. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Τι κάνουμε? Έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Καλό βράδυ. Έτσι και έτσι γιουβέτσι. Παρεάκι είναι αυτή τώρα και παίρνει ένας και ο άλλος. Εντάξει, δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε στον Πόσο επόμενο. τηλέφωνα. Εμπρός. Μπράγα μίσου ρε. Δεν άκουσα καν τι είπες ρε. Μίλα λίγο καλά ρε φίλε να σ' ακούμε. Μίλα λίγο ρε καθαρά να σ' ακούμε. Μιλάει καθαρά. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Να σου πω κάτι ρε φίλε. Άμα είσαι άλογο, πήγαινε πάρε τη μαμά σου για καβαλάρι να σε πάει στη λαχανά αγορά. Πας και πάρεις κάνα μπρόκολο, κάνα κουνουπίδι. Ξέρεις, να φτιάξεις τέλος πάντων η μαμά σου στο σπίτι για να φας. Που σε έκανε τόσο παλίκαρο. Έχω άδικο? Όχι. Πολλούς άντρες βέβαια δεν παίρνουν. Ναι, καμιά γυναίκα δεν παίρνει. Αντρικό κοινό. Ναι. Εμπρός. Καλησπέρα.
Ραγκαμίσου, πότε έβρισα εγώ τη μαμά σου, μωρέ. Έλα ρε Νίκο, μπες τώρα στο επίπεδο. Όχι ρε, όπως πρέπει να μιλάνε έτσι θα τους μιλάω. Όπως μιλάνε έτσι. Δεν θέλω να ρίξω το επίπεδο, απλά όταν το λέει κάποιος face to face θα πάρει και τις συνέπειες των πράξεων του. Πρέπει να καταλάβεις λίγο το mood των γραμμών, γιατί περισσότεροι γι' αυτό ψοφάνε. Πάμε στον επόμενο. Εμπρός. Ναι. Πες το όνομά σου καταρχήν. Άντε γεια, πες το όνομά σου ρε. Όχι, δεν έχω πολύ μπαταρία στο κινητό. Πάει, τελείωσε το live στο TikTok. Έτσι κι αλλιώς θα κλείσουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, ναι, αυτό. Λοιπόν, πάμε σε μια ακόμα γραμμή. Εμπρός. Δώσε μου 1 λεπτό να μιλήσω. 1 λεπτό γιατί δεν έχει πολύ μπαταρία το τηλέφωνο. Ωραία, άκουσα με λίγο. Ωραία. Πες μου. Γιατί πιάνεις μάτι στο στόμα σου? Καλό βράδυ. Δεν υπάρχει. Αυτό δεν υπάρχει που κάνεις. Δεν υπάρχει αυτό που κάνεις. Λοιπόν, και με αυτή τη γραμμή τελειώσαμε για σήμερα. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που σε είχα στη σημερινή εκπομπή και ελπίζω να σε έχω και στο μέλλον. Και εγώ Νίκο, καλή πορεία εύχομαι στο Άντε για Everyday. Πιστεύω ότι θα την έχεις. Λοιπόν, και να ενημερώσουμε και το κοινό ότι από τη Δευτέρα θα προβάλλουμε τα επεισόδια τα κλειδωμένα σε αγαπώ Δευτέρα με Κυριακή, με Σάββατο. Δευτέρα με Σάββατο. Λοιπόν, από μένα και τον Γιώργο, καλό βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Ναι, το Σαββατοκύριακο ήδη ξεκίνησε, οπότε και θα φτάσουμε στα μισά του Σαββατοκυριακού. Λοιπόν, και οι δυο θα πούμε καλό βράδυ. Λοιπόν, καλό βράδυ.